Στο 4 και το 5 έχουμε τους δύο Ούγγρους, τον Χόλο και τον Ζόμπορη. Στην δεύτερη και την τρίτη διαδρομή τους δύο Έλληνες, τον Γιουρτζίδη και τον Παπαστάμο. Παπαστάμος, είπαμε, κυνηγάει το 4:12:50, που είναι το όριο για το Παρίσι. Είναι ο χρόνος του 14ου αθλητή στο Τόκιο. Και να αναρωτιέστε ποιος ήταν αυτός, ήταν ο Απόστολος Παπαστάμος. Η World Aquatics επέλεξε ότι το όριο για τους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες θα είναι ο 14ος χρόνος του Τόκιο. Τότε οι προκριματικοί γίνονταν απόγευμα και βέβαια τότε ήταν πολύ καλύτερος ο χρόνος από ότι θα ήταν σε κάποιο πρωινό αγώνισμα. Είναι πολύ ψηλό αυτό το όριο. Λοιπόν, ο Χόλο είναι αυτός που προηγείται, με τον Ζόμπορη να τον ακολουθεί και τον Παπαστάμο να είναι στην τρίτη θέση. Ο Παπαστάμος το πρωί έκανε τον δεύτερο καλύτερο χρόνο τόσο στο ύπτιο όσο και στο πρόστιο. Έκανε ένα 0:5-0:3 στο ύπτιο, ένα 11:89 στο πρόστιο. Οι δύο Ούγγροι συνεχίζουν να έχουν το προβάδισμα, με τους δύο Έλληνες να βρίσκονται στην τρίτη και την τέταρτη θέση. Ο Παπαστάμος τώρα έχει περάσει στην πρώτη θέση. Είπαμε το πρωί έκανε πολύ καλό ύπτιο με ένα 0:5-0:3 και είναι αυτός που πλέον οδηγεί την κούρσα. Ο Έλληνας πρωταθλητής θα περάσει πρώτο σε 2:2:23 στην προσπάθειά του, όχι μόνο να κατακτήσει ένα από τα μετάλλια σε αυτό το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα, αλλά και να πιάσει το όριο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Το αν θα τα καταφέρει θα το ξέρουμε σε περίπου 2 λεπτά από τώρα. Οι δύο Ούγγροι συνεχίζουν να βρίσκονται στην δεύτερη και την τρίτη θέση, με τον Απόστολο Παπαστάμο να κάνει εξαιρετική προσπάθεια στο πρόστιο μετά το πολύ καλό του ύπτιο. Για να δούμε. Ο Γιουρτζίδης θα γυρίσει τέταρτος. Ο Απόστολος συνεχίζει να έχει το προβάδισμα και να χτίζει μια πολύ καλή διαφορά έναντι των υπολείπων. Έχοντας πλέον και ψυχολογία ο Παπαστάμος μετά τον πρωινό προκριματικό, πηγαίνει ολοταχώς για το τελευταίο γύρισμα στο ελεύθερο, με τους δύο Ούγγρους να συνεχίζουν να βρίσκονται στη δεύτερη και την τρίτη θέση. Ο Γιουρτζίδης είναι τέταρτος. 3:11:51 είναι ο χρόνος για τον Παπαστάμο. Τελευταίο κατοστάρι στο τελικό στα 400 της μεικτής, με τους δύο Ούγγρους να προσπαθούν να φτάσουν τον Έλληνα πρωταθλητή που προηγείται σχεδόν σε όλη τη διάρκεια της κούρσας. Ο Παπαστάμος πηγαίνει ολοταχώς για το τελευταίο γύρισμα. Τελευταίο 50 για τον Έλληνα πρωταθλητή, που πάει για το ψηλότερο σκάλι του βάθρου απέναντι στους δύο Ούγγρους, τον Χόλο και τον Ζόμπορη. Ο Γιουρτζίδης είναι στην τέταρτη θέση. Τελευταία 25 μέτρα για τον Απόστολο Παπαστάμο, που πάει για διπλό στόχο, το χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα και το όριο για το Παρίσι. Ο Παπαστάμος πηγαίνει ολοταχώς για την κορυφή της Ευρώπης και θα τα καταφέρει. Θα είναι 4:10:83. Ο Παπαστάμος θα είναι πρωταθλητής Ευρώπης και παράλληλα θα κάνει πανελλήνιο ρεκόρ, θα πιάσει το όριο για το Παρίσι και θα πιάσει όλους τους στόχους σε μία κούρσα. Απίστευτος Απόστολος Παπαστάμος. Χρυσό μετάλλιο για την Ελλάδα. Και το πανηγυρίζει έξαλα. Αυτή τη στιγμή την περίμενε εδώ και 2 χρόνια να καταφέρει να βρει το χρόνο, να βρει τα πατήματα, να βρει τις κεριές και να κάνει αυτό το χρόνο που έκανε εδώ. 4:10:83 για τον Απόστολο Παπαστάμο, που
κατεβάζει το δικό του πανελλήνιο ρεκόρ κατά 1 δευτερόλεπτο, το διαλύει στην ουσία και πιάνει 3 στόχους σε μία κούρσα. Κατακτά την κορυφή της Ευρώπης, παίρνει το εισιτήριο για το Παρίσι και παράλληλα κάνει πανελλήνιο ρεκόρ, απίστευτο ρεκόρ για τον Απόστολο. Το πρωί έδειξε ότι βρίσκεται σε εξαιρετική κατάσταση με τους χρόνους που έκανε στο ήττιο και το πρόστιο, αλλά εδώ ήταν συγκλονιστικός, τα σάρωσε όλα. 4-10-83 για τον Παπαστάμο. Και βεβαίως η Ελλάδα πανηγυρίζει το χρυσό μετάλλιο σε αυτό το αγώνισμα. Και ήρθε η ώρα για να δούμε την απονομή του Απόστολου Παπαστάμου, τον Έλληνα πρωταθλητή Ευρώπης, που ξαναβρίσκει τον παλιό καλό εαυτό του. Κάνει χρόνο 4-10-83 και πετυχαίνει 3 πράγματα μαζί, 3 στόχους μαζί. Είναι το 6ο χρυσό μετάλλιο για την Ελλάδα στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα, μετά τα 2 του Άρη Γρηγοριάδη, το 8 και το 12, του Ανδρέα Βαζέου το 16, της Άννας Δουντουνάκη το 21 και του Απόστολου Χρήστου το 2022. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας θα κάνει την απονομή, ο Αντώνιο Σίλβα, και μαζί με τον Σιλάτζη. Γκάμπορ Ζομπόρι κάνει χρόνο 4-11-70 και αυτός καταφέρνει να πάρει την πρόκριση για το Παρίσι και παράλληλα να κρεμάσει στο στήθος του το χάλκινο μετάλλιο. Οι Ούγγροι ονειρευόντουσαν να κάνουν το 1-2 σε αυτό το αγώνισμα, σε ένα αγώνισμα που είναι καθαρά ουγγρική υπόθεση, καθώς από την έναρξη των ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων η Ουγγαρία έχει πανηγυρίσει ούτε λίγο ούτε πολύ 14 χρυσά μετάλλια. Ασημένιο μετάλλιο για τον Μπάλας Χόλο, 4-11-51 για τον Ούγκρο που το πρωί έπιασε το όριο για το Παρίσι. Εδώ το ξανακάνει και μάλιστα κάνει και ένα φοβερό ατομικό ρεκόρ. Για πρώτη φορά κάτω από το 4-12. And in first place and winner of the gold medal, prvo mesto, zlatnu medalju i titulu šampiona Evrope u disciplini 400 metara mešovito osvojio je, representing Greece, Apostolos Papastamos. Ο Απόστολος Παπαστάμος ανεβαίνει στο ψηλότερο σκαλί του βάθρου για το χρυσό μετάλλιο στα 400 της μεικτής των ανδρών. Είναι ο πρωταθλητής Ευρώπης. Είναι ο κολυμβητής που έκανε 4-10-83. Διέλυσε το πανελλήνιο ρεκόρ, το δικό του πανελλήνιο ρεκόρ που κρατούσε από το 2019, και παράλληλα πήρε το πολυπόθητο εισιτήριο για το Παρίσι. Και σίγουρα αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα χαμόγελα που έχει ο Απόστολος Παπαστάμος τα τελευταία χρόνια.
Απόστολος Παπαστάμος, εμφανώς συγκινημένος, και η ελληνική κερκίδα. Αρκετοί είναι συγγενείς του Αποστολού. 4-10-83 για τον Έλληνα πρωταθλητή, τον πρωταθλητή Ευρώπης. Το λέμε για να το ακούμε κι εμείς, διότι αυτό το παιδί σίγουρα είχε πολύ μεγάλες δυνατότητες όταν ξεκίναγε με όνειρα και ελπίδες ότι θα φτάσει πολύ ψηλά. Το 2019, όταν κατακτούσε το χρυσό μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα των Εφήβων, τότε είχε κάνει το 4-11-93. Από τότε κύλησε πολύ νερό στο Μήλο. Ο Απόστολος πήγε στο Τόκιο, ήταν 14ος στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είχε αρκετές ατυχίες. Παρ' όλα αυτά δεν το έβαλε κάτω. Ήταν 10ος στην Φουκουόκα. Στην Ντόχα προσπάθησε να μπει στον τελικό, αλλά δεν τα κατάφερε καθώς ακυρώθηκε, παρά το γεγονός ότι είχε κάνει χρόνο στο 4-15. Λίγο νωρίτερα στο Τοπένι, στο ευρωπαϊκό της 25ης πισίνας, κατάφερε να πάρει μετάλλιο εκεί, στο 400 της μεικτής, το χάλκινο, και εδώ έρχεται ως πρωταθλητής Ευρώπης πλέον να διεκδικήσει κάτι καλύτερο στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι, έχοντας σπάσει πλέον και το φράγμα του 4-11 με χρόνο 4-10-83. Στην ίδια